Γεια σας, σήμερα θα σας δείξω πώς μπορούμε να βρούμε την IP ενός site σε Windows 7. Πηγαίνουμε λοιπόν έναρξη και γράφουμε κάτω εδώ πέρα που κάνουμε αναζήτηση προγραμμάτων, γράφουμε εκτέλεση. Άμα ο υπολογιστής σας είναι στα αγγλικά, γράψτε run. Λοιπόν, πατάμε αυτό εδώ πέρα που μας έβγαλε εκτέλεση και ανοίγει αυτό εδώ πέρα. Τώρα, σε αυτό που σας έχει ανοίξει, γράψτε SMD και πατήστε OK. Θα σας ανοίξει εδώ πέρα το μαύρο αυτό παράθυρο. Γράψτε λοιπόν εσείς, ας πούμε, ping και δίπλα το site που θέλετε να βρείτε την IP, αλλά χωρίς το HTTP μπροστά. Ας πούμε θέλουμε να βρούμε το Facebook, www.facebook.com και πατάμε Enter. Βλέπουμε εδώ πέρα κάτω, μας έβγαλε 33.13.72.4 όπου είναι η IP του site. Αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Γεια σας.